Εδώ έχουμε κάνει την προεργασία όλη και την τοποθέτηση του καινούριου kit φίλτρου αέρος και της επαναπρογραμματισμένης ηλεκτρονικής ανάφλεξης, εγκεφάλου δηλαδή. Ποιότητα κατασκευής και η συναρμογή της είναι πάρα πολύ καλή της εισαγωγής. Έχει κάποια διαδικασία για να μπει, όπως βλέπετε βγαίνει το ρεζερβουάρ, για να βγει το ρεζερβουάρ πρέπει να βγουν κάγκελα, πλαϊνά καπάκια, αλλά θα γίνει μία φορά και θα είναι ok. Ζυγίζει 103 κιλά συν τον εξοπλισμό του και συν όλα τα αξεσουάρ. Και παρατηρήστε ότι τραβάω τον γκάζι με έκτη και δεν γεμίζω από πέμπτη και υπολογίστε ότι έχει 15 γρανάζι κάτω. Γιάννη, τι κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, για ποιο λόγο το βγάζουμε? Το βγάζουμε γιατί από πίσω μεριά έχει έναν κωδικό, τον οποίο αυτό το κωδικό πρέπει να το βγάλουμε φωτογραφία και να το στείλουμε σε ένα εξοδοτημένο συνεργείο για να μας το ξεκλειδώσει. Ας το βάλουμε και μπρος λίγο να το ακούσουμε, να δείτε πως κάνει το μηχανάκι. Νομίζω ότι θα τελατρέψετε την εξάτμιση και το θόρυβο. Αν και δεν θα ακούγεται πολύ καλά τώρα μέσω κάμερας, ζωντανά είναι πιο ωραία. Ας τη βάλουμε λίγο μπρος. Νομίζω ότι αυτή θα σας αρέσει πιο πολύ.
όπως έχει αρέσει και σε μένα, κάνει έναν πολύ διαφορετικό θόρυβο. Η συγκεκριμένη εξάτμιση, συγκριτικά με την κινέζικη όπου πουλάει ο ευθύος, είναι τοποθετημένη πολύ πιο χαμηλά, σε σωστή θέση. Η άλλη είναι λίγο πιο ψηλά, με συνέπεια εδώ να μου έχει μαυρίσει το flash, και είναι γενικότερα κατασκευαστικά η σωληνώση της είναι σε πιο ευθεία γραμμή, δεν έχει πολλές γωνίες και δεν έχει και εδώ κάτω ένα σαν καζανάκι, να το πω, μοιάζει σαν καταλύτης. Θα έλεγα πιο μελετημένη. Λοιπόν, καψούρες, όπως έχετε δει στην αρχή του βίντεο, έχουμε βάλει άλλο γρανάζι, άλλο φίλτρο κούτρι, άλλο φίλτρο αέρα και έχουμε βάλει και την εξάτμιση by Θεοχάρης μπρος. Βέβαια και φίλτρο αέρα και φίλτρο κούτι, και ο προγραμματισμός του εγκεφάλου, το τελευταίο πρόγραμμα, είναι από τους ίδιους. Το πράγμα έχει λειτουργήσει, έχει αποδώσει τα μέγιστα νομίζω για τη μοτοσυκλέτα. Είμαι ευχαριστημένος. Όποιος θέλει να κάνει κάτι ουσιαστικό στη μοτοσυκλέτα του, ας απευθυνθεί στους κυρίους. Βρίσκονται στην περιοχή της Κορίνθου. Τώρα δεν θα βγάλω το μηχανάκι να αρχίσω να το δούμε τι τελική βγάζει με αυτή την ολόσωμη εξάτμιση. Δεν υπάρχει λόγος τώρα να βγάλει 1, 2, 3 χιλιόμετρα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Έχουμε πει είναι άχρηστο για αυτό το μηχανάκι τελική. Απλά τη δείχνουμε για να δούμε τι δύναμη μπορεί να φτάσει η μοτοσυκλέτα. Επέλεξα να βάλω και την ολόσωμη εξάτμισή τους, γιατί ο άνθρωπος μου είπε ότι ό,τι αναβάθμιση έχεις κάνει, δηλαδή ο προγραμματισμός, το φίλτρο αέρα και το φίλτρο κούτι, είναι σύμφωνα μελετημένο με την ολόσωμη εξάτμιση που πουλάω. Αυτό μου είπε, δεν βρίσκω λόγο να μην τον πιστέψω, και λέω σε όσους θέλουν να αναβαθμίσουν το μηχανάκι τους, τα κινέζικα δεν αποδίδουν τα αναμενόμενα. Εδώ έχει αποδώσει το μηχανάκι πάρα πολύ καλά. Τώρα φανταστείτε ότι μπορείτε να ρίξετε κάποια λεφτά, διότι το μηχανάκι είναι φθηνό. Θα πωλείται μεταχειρισμένο, μπορεί να κάνει και 4 χιλιάρικα και 3 χιλιάρικα και 3,5, που κάποιος μπορεί να θέλει για το κέφι του να κάνει κάποιες αναβαθμίσεις. Δεν νομίζω ότι κοστίζουν πάρα πολύ και θα δεις και αποτέλεσμα. Όσο για αυτούς που γράφουν στα βιντεάκια μου, φίλε, τζάμπα τα λεφτά που βάζεις, οι ταχύτητες που πιάνει είναι αστείες, πάρε κάποιο άλλο μηχανάκι. Εγώ θα τους απαντήσω ότι αφού το μηχανάκι μου αρέσει, αυτό θέλω να πάρω, ξέρω τι παίρνω, να είστε σίγουροι. Είναι ένα μηχανάκι που ο προορισμός του είναι η καθημερινότητα, να μπορεί να κάνει και μια μικρή βόλτα παρά έξω, να μπορεί να μπει και λίγο στο χώμα. Ξέρω τι παίρνω, δεν χρειάζεται να μου πει κάποιος τι παίρνω, και όποιος θα αγοράσει ένα τέτοιο μηχανάκι γνωρίζει τι θα πάρει. Δεν περιμένει να πάρει ένα μηχανάκι που να πιάνει 200 χιλιόμετρα ανά ώρα. Το μηχανάκι είναι αυτό, γνωρίζουμε πολύ καλά στην αγορά τι είναι. Τώρα ο καθένας έχει την άποψή του για όλα αυτά. Και κάτι ακόμα έχω να συμπληρώσω. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτή είναι η σέλα, ήταν μάλλον η σέλα η κοντή όπου πουλάει το εργοστάσιο σε όλα τα CF, και το 90% της αλλάζουμε. Το να την πουλήσω δεν θα έπιανε τίποτα, γιατί δεν νομίζω να την έπαιρνε κάποιος. Την πήγα στα παλικάρια εδώ πέρα, στην Αθήνα είναι αυτή. Την έχω κάνει ανατομική. Μη σας μπερδεύει εδώ πέρα ότι φαίνεται πολύ χαμηλή. Έχει το ίδιο ύψος με την ψηλή εργοστασιακή, απλά την έχω κάνει ανατομική, όπως βλέπετε εδώ, και ο πίσω αναβάτης να κάνετε πιο ψηλά, ώστε τα γόνατά του να μην λυγίζουν πολύ, να είναι όσο γίνεται πιο ανοιχτά, και είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή δουλειά.
το υλικό που έχουν βάλει είναι αντιολισθητικό, πολύ καλύτερο από την εργοστασιακή που έχω. Το καταλαβαίνεις ότι στο χέρι σου είναι πολύ τραχή και έχει γίνει μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Όμορφη, είναι πάρα πολύ άνετη η σέλα. Πραγματικά την έχω χρησιμοποιήσει, έχω κάτσει αρκετή ώρα και δεν έχω κανένα πρόβλημα, είναι πάρα πολύ άνετη. Και να γνωρίζετε καλά ότι όταν αναβαθμίζουμε μια μοτοσικλέτα καλή ώρα όπως αυτήν εδώ πέρα, σύμφωνα και με αυτά που μας είπε και ο Πάνος ο Θεοχάρης, το μηχανάκι λόγω κάποιων προδιαγραφών που θα έρθει στην Ευρώπη ή και οπουδήποτε άλλο να πάει, το φτιάχουνε, βγάλ' το τώρα έτσι, να φύγει να πουλήσει και θα το αναβαθμίσουμε στην πορεία. Είναι κατά 80%, 85%, 90% σε καλή κατάσταση ο προγραμματισμός του, αλλά έχει περιθώριο να αναβαθμιστεί το μηχανάκι, ειδικά αυτά που έρχονται εδώ στην Ευρώπη, όπου έχουν προδιαγραφές και είναι πνιγμένα, φημωμένα, οπότε έχουν περιθώρια να αναβαθμιστούν. Και όταν λέμε αναβάθμιση δεν λέμε να πάρουμε μόνο άλογα, λέμε και να γίνουν πιο λειτουργικά σωστά, να έχουν καλύτερα μείγματα στις βενζίνες. Είναι πράγματα που τα έχω μάθει από τεχνικούς, δεν είμαι τεχνικός, οπότε θα κάνουμε το μηχανάκι μας πιο λειτουργικό. Όσον αφορά τις αναβαθμίσεις, έχουμε τελειώσει με το κομμάτι αναβάθμιση κινητήρα. Νομίζω ότι βρήκαμε τον κατάλληλο και το καλό είναι ότι είναι και δικός μας άνθρωπος, είναι ένας Έλληνας. Ας δώσουμε και κάνα φράγκο εδώ μέσα, γιατί τα δίνουμε που τα δίνουμε όλα έξω. Καλό είναι να δώσουμε και κάνα φράγκο σε κάνα δικό μας. Αυτά καψούρες τα λέμε.